Ναι, ναι, βγαίνει. Ηρεμήστε. Ναι, έχει βγει λίγο, βλέπεις. Τραβάω βίντεο. Το βλέπεις. Τώρα δεν την πάω. Μη το τραβάς, μωρέ. Μαλλιά το τραβάει. Μη το τραβάς. Το παιδί μήπως είναι λίγο λάθος σε στάση αυτή. Να σου πω, να το, έρχεται. Έρχεται. Έλα. Έλα. Τζένι, φύγει από εκεί. Με βρίζει Τζένι. Έλα, βγαίνει. Βγάλ' το. Μπράβο. Έχει βγάλει το κεφάλι. Τι βάζω από πάνω. Έλα. Βγαίνει. Ναι. Να το, βγαίνει. Αυτό τώρα βάζει βίντεο. Ναι. Από την αρχή πριν βγει. Έλα. Ποιος θα πάει να δώσει ένα χυμό στην Τζέννη. Πήγαινε τόσο από την πόρτα. Το βλέπεις. Έλα. Έλα, καλή μου. Έλα, μην το τραβάς έτσι. Να το κεφάλι του. Το βγάλε. Μπράβο, καλή μου. Δεν το έχω από την αρχή, το βίντεο. Τυχαία το βρήκατε προφανώς, Όχι, το είδα το πρωί που ήταν πολύ έτσι. Και με παίρνει ο Νικήτας, μου λέει δεν είναι πολύ καλά, μου λέει. Γέννησε, μόλις γέννησε. Το έχω σε βίντεο όλο, πριν γεννήσει. Το έχω σε βίντεο όλο, πριν γεννήσει. Και εγώ λίγα χώρες θα κάνει. Από το πρωί να βγάζει αίμα. Πρέπει να μας πει να το τεσσάρουμε. Βλέπεις.